Ωραία φίλε, πήγα να πω ένα παιδί με Καταρίνα, αλλά ο γκάρ μου έκανε στάντ και με σκότωσε. Πω, συνέχεια, σε κόψτε με. Ωραία, ξελάφωσα. Αλλά χτες πήγα στο bowling και έκανα ένα strike και το χάρηκα. Αλλά πήγαινε συνέχεια στο λούκι. Πού τα έχεις μου. Πού. Αλλά ξέχασα δύο μπας στο πλοίο. Πάω να τα πάρω. Είναι ωραία. Είναι ωραία η συνάντηση αυτή. Μια μέρα ήμουν κουρασμένος και γύρισα στο σπίτι και άνοιξε λίγο το PC και μπήκα στη φωτιά στο ράδιο. Μια πιο λίγο ένα ποτήρι νερό και μόλις γύρισα πίσω το PC είχε καεί. Πω, ανέβασε βίντεο ο αρχηγός, πάω να το δω. Καλώς ήρθατε στο έκτακτο δελτίο ειδήσεων του Μέγκα. Πραγματοποιήσαμε αυτό το έκτακτο δελτίο ειδήσεων για να σας ενημερώσουμε για την αλλαγή του κεντρικού ήρωα της νέας παραγωγής που έχει δημιουργήσει τα Passion Fire. Η αλλαγή αυτή πραγματοποιήθηκε έπειτα από δυστύχημα του ήρωα καθώς οδηγούσε έχοντας φάει φακές, έτσι... Έχοντας φάει φακές, έτσι μετέτρεψε το καύσιμο του οχήματος σε κάποιο είδος μαζούτ, έχοντας ως αποτέλεσμα να απογειωθεί το αυτοκίνητο και να προσγειωθεί μέσα σε εργοστάσιο παρασκευής Πορδοκλανιά. Σταμάτα. Για περισσότερες ειδήσεις μένετε συντονισμένοι. Που λέω ρε παιδιά, ο Τάκης ο φίλος μας έβησε το μπαλκόνι, ο μαλάκας. Και τελικά έχει μείνει για λίγες μέρες στο νοσοκομείο και όπως είπαμε θέλει να συνεχίσω εγώ τα βίντεο του. Λοιπόν, που είχα μείνει. Α, ναι. Το βίντεο του αρχηγού τελικά ήταν μεγάλη μαλακία. Πάλι πέρμα πανέφαγε. Τέλος πάντων με το μαλάκα τον αρχηγό όλο πέρμα παντρώει. Λοιπόν, το θέμα μας είναι ότι τελικά το PC μου εγώ πήγα και μου έδωσαν ένα καινούργιο γιατί έχει γαμηθεί τελείως. Γάμω το φωτιά στο ράδιο. Είχα μπει από Explorer, ξέρετε. Τέλος πάντων και την άλλη μέρα είχα τον όπιση και ήρθε ένας φίλος μου να το δει τέλος πάντων με το ποδήλατο. Και επειδή δίψακα, πήγα να πιω ένα ποτήρι νερό κι εγώ. Και του είπα, τον παρακάλεσα να μην ανάψει τον Explorer γιατί την προηγούμενη φορά κάηκε. Αλλά αυτός ο μαλάκας, επειδή νόμιζε ότι κάηκε εξαιτίας του φωτιά στο ράδιο, πήγε και στον Explorer. Τον πήρε η μάνα του, έφυγε χαλαράκι. Ναι, εγώ βλέπω το PC να καίγεται. Ωραία, πούστη μου λέω. Τι να κάνω κι εγώ. Μαλάκα, περιστέ. Μαλάκα, κοίτα! Ωραία, πούστη μου, σάμπαντικα. Δεν ήτανε περιστέρι, φτάνο γουρούνι ήτανε. Πούστη μου, σε νέρωμα. Μου είχαμε μείνει, ναι. Είχα πάει τον υπολογιστή τελικά που κάηκε για δεύτερη φορά εξαιτίας του μαλάκα του Τάκη. Θεός χορεύσον. Πέθανε τελικά, σας τα πάμε. Πλάκα κάνω, μην ανησυχείτε, θα είναι σύντομα κοντά μας, λοιπόν. Τώρα όμως, θα ερχόταν αυτός για το βίντεο, αλλά δεν μπορεί, παρά η μαλακία τώρα για να γανάσει τα ίσα του. Τέλος πάντων, λοιπόν, πήγα το PC για φτιάξιμο, για μια δεύτερη φορά, αλλά τελικά επειδή κάηκε για 2 φορές μου δώσαν δώρο και ένα keyboard, το οποίο είναι πανάκριβο είναι. Λοιπόν, και ήρθε ένας φίλος μου, ο ίδιος μαλάκας πάλι, με το ποδήλατο. Αλλά εκεί που τράβαγε ένα κολλήτη θα τον πάταγε ένα αμάξι. Και τραβάει το κολλήτη που λέτε και τελικά πέφτουν τα χέρια του πάνω σε σκατά. Τον βοηθάω να ανέβει, ανεβαίνει. Ήταν μέσα στα σκατά, σκάτωσε και τα κάγκελα. Άστα να πάνε φίλε μου, άστα να πάνε σου λέω. Λοιπόν, και τελικά κάθε συνέχεια καρέκλα. Και του λέω, Τάκη, άκουσα να δεις.
Πω να πιω πάλι ένα νερό, αλλά μην κάνεις πάλι την ίδια μαλακία, ρε φίλε. Μην γαμίσεις τον υπολογιστή τώρα τον πληκτρολόγιο, μην το ακουμπήσεις. Και αυτός ο μαλάκας του τρέχανε τα σάγια του φλόρου και δεν μπορούσε να αντισταθεί και τα ακούμπησε με τα σκατωμένα χέρια. Ρε, πούστη μου που μπλέξαμε. Πάει και το keyboard. Πάει και το keyboard. Πάει το κινητό στη δόνηση. Ναι. Έλα ρε μαλάκα. Τι έβαλε η γιαγιά σου. Τι, το χειροπόδι της έχει αίμα. Ωρα μαλάκα, να συμπαθώ τη γιαγιά σου. Το χειροπόδι της, τι λέει ρε μαλάκα, έλα με τη μηχανή του γκαζόν. Τι, αλλά μαλάκα, έλα, γεια.